Και αφού έχεις το μνουξάκι, μπορώ να κάνω ένα ωραίο restart. Πάνω αριστερά το έχει. Βλέπετε, εδώ πάνω αριστερά είναι το restart. Θέλει λίγο συνήθεια στην αρχή, μην ψαρώσετε. Restart. Όταν κλείσει ο υπολογιστής, θα τραβήξω το σπικάκι για να μην ξαναξεκινήσει το σπικάκι. Έχω λίγο το νου μου, γιατί έκανα restart, θα κάνω shutdown. Πιο σωστό. Να βγάλω το στικάκι, έκλεισε ο υπολογιστής, βγάζω στικάκι και ξαναξεκινάει ο υπολογιστής. Και τώρα αυτό που βλέπω είναι το grab που έστησα, σας είπα πριν, το μενού του λειτουργικών συστημάτων. Εδώ λοιπόν έχει το MX Linux στην αρχή και άμα θέλεις ξεκινάς και Windows. Αν πατήσω Enter εδώ θα μου ξεκινήσει τα Windows. Άμα πατήσω Enter εδώ θα μπω στο MX Linux να σας δείξω λίγο και τα Windows για να μην αγχώνεστε, πάσα τα παιχνίδια σας. Ξεκίνησε δάχος. Και τα Windows είναι απειράχτα. Και θα ξαναδείχνω και λίγο τα partitions όπως τα βλέπει το Windows. Τώρα πάω εδώ πάνω δεξιά, δεξί κλικ. Α, καλά. Περιμένω να έχω τόσο εδώ μάλλον. Δεξί κλικ, κάνω διαχείριση, ο πιο γρήγορος τρόπος. Δεν έχει αλλάξει εδώ και 20 χρόνια αυτό το πράγμα. 25 χρόνια. Πάω στη διαχείριση δίσκων. Αυτό που κάνει το Gparted. Και βλέπω πάλι τους, τα καινούργια μας τα partition. Εδώ λοιπόν είναι το Linux μου, που δεν μπορώ να το δούμε τα Windows. Βλέπετε μίκρυγαν τα Windows. Εδώ είναι το swap που έφτιαξα και εδώ πέρα είναι το Linux data. Και βλέπετε ότι έφτιαξα παραπάνω partitions για να κάνω τη δουλειά μου. Και κατά τα άλλα δεν έχει αλλάξει τίποτα στα Windows, αξιόλογο, τα προγράμματα είναι στη θέση τους, format δεν έχει γίνει. Αυτά εδώ δεν τα χρειάζομαι, αλλά τα βάζω στην άκρη της να υπάρχουν και είμαι happy. Και άμα κάνω και ένα restart, μπορώ να διαλέξω να πάω στο Linux. Πάω επανεκκίνηση, δίδετο και θα με ξαναβγάλει στο μενού του Grab που έτσι λέγεται. Μάλιστα, δεν πατάω τίποτα και αν πατήσω απλώς ένα Enter, άμα περιμένω 3 δευτερόλεπτα που γράφει από κάτω, πατάω ένα Enter. Το καταπληκτικό, υπέροχο, φανταστρομφικό. Ένα MX Linux, μου βγάζει τον χρήστη που έβαλα και θα βάλω το password και θα μπω μέσα. Μισό. Το password μου. Και γκρινιάζει αυτός. Επειδή ότι έβαλα, δεν γκρινιάζει. Το κλείνω αυτό, δεν μας νοιάζει πια. Εδώ λέει, θέλεις να αλλάξεις τη γλώσσα από αγγλικά σε ελληνικά. Δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Προτιμώ τα αγγλικά, γιατί που να γράφω ελληνικά με τόνους και τόνα και τάλο και κενά, να μην ειδωτηθώ ξανά. Μάθετε λίγα αγγλικά, δεν υπάρχει λόγος. Να διατηρηθούν τα παλιά ονόματα. Το desktop να παραμείνει desktop. Ευχαριστώ πολύ. Τέλος. Και βρίσκομαι στο Linuxάκι όπως το βλέπα πριν, αλλά αυτή τη φορά είναι στημένο. Έχω έτοιμο Firefox, δεν ξέρω αν έχω στήσει το δικτύωμα αν το κράτησε, το ασύρματο για να δούμε, έτσι από πλάκα, test, βάζω ένα test και θα δω ένα enter, έχει κρατήσει και το δίκτυο που το είχα στήσει πριν, πάρα πολύ ωραία, καλό, ψάξιμο και. Παρεμπιπτόντως, ένας λόγος για να έχετε Linux είναι τα torrents, υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται Transmission, το οποίο είναι ότι πρέπει για να κατεβάζει torrents χωρίς να έχετε πρόβλημα με use και κόρες. Αυτά.